Δηλαδή είσαστε ένα πολύ νέο πρόσωπο και στην πολιτική σκηνή και στα προεκλογικά πράγματα και στα δημοτικά πράγματα. Θα το αντιμετωπίζατε. Και όσο θα γινόσασταν πιο γνωστός, θα σας άκουγε ο κόσμος, θα σας έβλεπε ο κόσμος, θα καταλάβαινε γιατί θα έπρεπε και γιατί θα πρέπει να επιλέξει εσάς. Στη δημοσκόπηση που είδα όμως, βλέπω ότι έστω και αν ανεβαίνει η αναγνωρισιμότητα, δεν ανεβαίνουν και τα ποσοστά. Λέτε για τη δημοσκόπηση του της μέτρων ανάλυσης. Βλέπω ότι έχετε μία ανάκαμψη, βλέπω ότι έχετε πάρει μία ανάσα δημοσκοπική, όχι όμως τέτοια που να σας φέρνει φαβορί για τον δεύτερο γύρο. Θα μου επιτρέψετε να έχω μια διαφορετική οπτική. Πείτε μου. Στην πρώτη δημοσκόπηση που έγινε, αν δεν κάνω λάθος, είχα 52% αναγνωρισιμότητα και ένα ποσοστό 10%. Ήταν από την ίδια εταιρεία. Μια εβδομάδα μετά βγαίνει από την ίδια εταιρεία μια δημοσκόπηση που λέει ότι από 52% αναγνωρισιμότητα ανεβαίνω στο 56% αναγνωρισιμότητα και ταυτόχρονα από το 10% πάω στο 13%. Σωστό. Αυτό με τον κύριο Καμίνη πού? Με τον κύριο Καμίνη ψηλά. Στο 23. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι. Και τον κύριο Σπηλιοτόπουλο πού? Με τον κύριο Σπηλιοτόπουλο στο 14 και εμένα στο 13. Με συγχωρείτε, δεν είναι και μεγάλη διαφορά αυτή. Έτσι. Και με τον κύριο Σπηλιοτόπουλο να τον ξέρει όλη η Αθήνα και εμένα να με γνωρίζει τώρα η Αθήνα. Επομένως, θα με επιτρέψετε να είμαι αισιόδοξος. Άρα λέτε ότι κερδίζετε έδαφος όσο περνάει ο καιρός. Ναι, μα νομίζω και με αυτό που σας είπα, με αυτά τα συγκεκριμένα στοιχεία, νομίζω είναι εμφανές ότι κερδίζουμε έδαφος. Ποιος είναι ο αντίπαλός σας, κύριε Σακελαρίδη? Ποιος είναι ο αντίπαλός σας? Δεν είναι θέμα προσωπικό. Γιατί ο κύριος Σπηλιοτόπουλος, αν δεν κάνω λάθος, λέει ότι αντίπαλός μου είναι ο Σακελαρίδης. Κοιτάξτε να δείτε. Εσείς ποιον έχετε αντίπαλο? Εμείς έχουμε αντίπαλο τα προβλήματα της πόλης. Εμείς έχουμε αντίπαλο όχι τους προσωπικά, τους άλλους συνυποψηφίους, όχι τον κύριο Καμίνη προσωπικά, όχι τον κύριο Σπηλιοτόπουλο, όχι τον κύριο Κακλαμάνη. Εμείς είμαστε απέναντι σε αυτές τις πολιτικές, οι οποίες, επειδή και οι τρεις αυτοί που προανέφερα, έχουν δοκιμαστεί με τον έναν με τον άλλον τρόπο, αν όχι στο Δήμο της Αθήνας, αλλά και στην κεντρική πολιτική σκηνή. Και έχουμε αντίπαλο κάποιες πολιτικές επιλογές που έχουν κάνει όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα, που πιστεύουμε ότι σε μεγάλο βαθμό έχουν επιδεινώσει την κατάσταση και στην πόλη της Αθήνας. Ποια επιλογή του κύριου Καμίνη επιδεινώσει την κατάσταση? Γιατί ο κύριος Καμίνης λέει ότι εγώ σε περίοδο μνημονίου, σε περίοδο άγριας λιτότητας, κατάφερα και νοικοκύρεψα τα οικονομικά του Δήμου. Θα μου επιτρέψετε να διαφωνήσω με αυτή την οπτική του κυρίου Καμίνη. Κοιτάξτε, ο κύριος Καμίνης αυτή τη στιγμή, αυτό για το οποίο επέρεται, δηλαδή την οικονομική εξυγίανση, στην ουσία μιλάμε για μια εξυγίανση την οποία ο ίδιος δεν έκανε τίποτα. Απλώς εφάρμοσε με πάρα πολύ συγκεκριμένο τρόπο όλες αυτές τις πολιτικές του μνημονίου, οι οποίες προέβλεπαν απολύσεις, περικοπές στους μισθούς με ενιαίο μισθολόγιο. Επομένως, εκ των πραγμάτων αντικειμενικά έγινε μια τέτοια εξοικονόμηση πόρων. Ποιο ήταν όμως το αποτέλεσμα, να μας πει ο κύριος Καμίνης? Γιατί μιλάει μεν για μια εξυγίανση των οικονομικών του Δήμου. Το αποτέλεσμα στην παροχή υπηρεσιών, στη λειτουργία του ίδιου του Δήμου, ήταν στην ουσία να καταρρεύσει η λειτουργία του. Έχουμε αυτή τη στιγμή, μιλάμε για κατάρρευση δομών, κατάρρευση υπηρεσιών στο εσωτερικό του Δήμου. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει άσφαλτος στην διεύθυνση οδοποιίας με την οποία με κάποιους εργαζόμενους εκεί συζητήσαμε. Μας λένε δεν υπάρχει άσφαλτος, επειδή όταν κάνουμε διαγωνισμό, όταν προκυρήσεται κάποιος διαγωνισμός για να προμηθευτούμε άσφαλτο, δεν προσέρχεται κανένας προμηθευτής επειδή ξέρει ότι δεν θα τον πληρώσουμε. Ή το ίδιο ισχύει για τις λάμπες. Δεν φταίει ο Καμίνης όμως γι' αυτό. Δεν είναι ο Καμίνης ο κακοπληρωτής. Εμείς, ξέρετε ποια είναι μια βασική διαφωνία που έχουμε με τον κύριο Καμίνη σε σχέση με αυτό το θέμα? Κομμένες παροχές έχει, έτσι δεν? Ορίστε, δεν σας άκουσα. Κομμένες παροχές έχει. Ξέρετε όμως, έχουν μειώσει την κρατική επιχορήγηση. Αλλά δεν φταίει ο Καμίνης γι' αυτό. Δεν λέει ξαφνικά εγώ δεν πληρώνω τους κατασκευαστές, τους προμηθευτές. Οπότε το βασικό ερώτημα. Γιατί το ίδιο κομμένο μπορεί να το έχετε κι εσείς. Να σας απαντήσω. Το ίδιο μειωμένα κονδύλια μπορεί να έχετε κι εσείς αν εκλεγείτε δήμαρχος. Και να μην έχετε ούτε εσείς να δώσετε. Και να σας απαντήσω σε αυτό. Παρακαλώ, και να δω και τους υπόλοιπους συναδέλφους. Βεβαίως. Και να σας απαντήσω σε αυτό λέγοντάς σας. Εμείς έχουμε την αντίληψη ότι ο Δήμος της Αθήνας έχει πολύ μεγάλη έχει δύναμη εκ της θεσμικής και να κάνει θεσμική παρέμβαση. Έχει δύναμη και διαπραγματευτική θέση, όχι μόνο μέσα από την Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, αλλά και γενικά επειδή αποτελεί και τη δημοτική αρχή της πρωτεύουσας της πόλης, να μπορεί να διεκδικεί, να συζητά
με την κεντρική εξουσία και αν θεωρεί ότι κάποιες πολιτικές οι οποίες εφαρμόζονται από την κεντρική εξουσία βρίσκονται σε λάθος κατεύθυνση σε σχέση με τους δημότες, να ζητάει τουλάχιστον στοιχειωδώς να διαπραγματεύεται και να αντιδρά κιόλας και με πιο δυναμικό τρόπο σε αυτού του τύπου τις περικοπές. Γιατί αυτή τη στιγμή σήμερα το γεγονός ότι η Αθήνα είναι μια βρώμικη προϋπολογισμός του Δήμου της Αθήνας τον τελευταίο χρόνο, δεν σας άκουσα. Πόσο μειώθηκε ο προϋπολογισμός του Δήμου της Αθήνας? Ο προϋπολογισμός έχει μειωθεί κατά 60% περίπου. Δηλαδή, πόσα λεφτά είναι αυτά? Αυτή τη στιγμή έχει ένα προϋπολογισμό γύρω στα 900 εκατομμύρια ο Δήμος της Αθήνας. Πολύ ωραία. Από πόσο? Από 60%, άμα κάνουμε τον υπολογισμό, είναι γύρω στα. 2 δις. Κάπου εκεί, λίγο λιγότερο. Μάλιστα. Εάν έχετε την ίδια, τον ίδιο προϋπολογισμό, τα 900, και η κυβέρνηση δεν σας δίνει άλλα, τι θα κάνετε, κύριε Σακελαρίδη? Κοιτάξτε, εμείς αυτές τις περιπτώσεις. Θα βγείτε στους δρόμους διαδηλώνοντας? Θα σας απαντήσω. Όχι, δεν είναι αυτή η απάντησή μας. Φαντάζομαι πως όχι. Αντιλαμβάνεστε κι εσείς ότι όλα αυτά τα έχουμε σκεφτεί και εγώ, επιτρέψτε μου, επειδή είμαι και προσωπικά και οικονομολόγος και μπορώ να έχω και μια έτσι καλή σχετική εικόνα σε σχέση με τα οικονομικά του Δήμου. Γι' αυτό σας ρωτώ, ναι, επειδή το είναι ο χώρος σπουδός σας. Το ξέρω ότι με ρωτάτε γι' αυτό και να σας απαντήσω. Εμείς αυτό που λέμε αυτή τη στιγμή είναι ότι υπάρχουν διάφοροι τρόποι με τους οποίους θα μπορούσαμε να βρούμε πόρους. Ο πρώτος και βασικότερος τρόπος για να βρούμε πόρους είναι να γίνει μια εσωτερική ανακατανομή των υπαρχόντων πόρων, έτσι ώστε να βοηθήσουμε να δώσουμε έμφαση στις κάποιες ανάγκες τις οποίες τις θεωρούμε πραγματικές ανάγκες. Από πού θα βγάλετε, πού θα βάλετε? Να σας πω συγκεκριμένα. Έχετε συγκεκριμένους Μπορώ να σας πω 2-3 συγκεκριμένους κωδικούς που θα πειράξετε? Ναι, δεν θα σας πω νούμερα κωδικούς, θα σας πω συγκεκριμένες πράξεις που έχουν γίνει. Ωραία. Για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή για να γίνει η σύνδεση του δημοτολογίου με τα κέντρα εξυπηρέτησης πολιτών, το οποίο ήταν κάτι το οποίο χρειαζόταν μια παρέμβαση σε επίπεδο πληροφορικής, δόθηκε μια υπεργολαβία της τάξης των 900.000 ευρώ σε μια ιδιωτική εταιρεία. Δεν υπονοώ κάτι για διαπλοκή. Σας λέω απλά ότι δόθηκε, δεν υπονοώ κάτι τέτοιο, ότι υπήρχε ένα πολύ μεγάλο κόστος για να γίνει η ένωση του δημοτολογίου με το κέντρο εξυπηρέτησης πολιτών. Εργολαβία, ακριβώς, αυτό λέω. Την ίδια στιγμή που υπάρχει μια διεύθυνση πληροφορικής μέσα στο Δήμο και υπάρχει και μια πολύ καλά οργανωμένη δημοτική επιχείρηση μηχανοργάνωσης, η οποία θα μπορούσε να πάρει αυτή τη δουλειά και να γίνει στην ουσία μέσα στο Δήμο. Μπορώ να σας πω και άλλα τέτοια παραδείγματα, όπως για παράδειγμα σε σχέση με τη συντήρηση των απορριμματοφόρων. Τα απορριμματοφόρα τα οποία αυτή τη στιγμή γίνεται μια δαπάνη ύψους 24 εκατομμυρίων ευρώ για να δοθούν σε ένα ιδιώτη η συντήρησή τους, τη στιγμή που υπάρχει μέσα στη Διεύθυνση Καθαριότητας τεχνική υπηρεσία, η οποία τουλάχιστον σε επίπεδο πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας συντήρησης αυτών των οχημάτων μπορεί να τα βγάλει πέρα μόνη της. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι γίνονται διάφορες υπαρχούν τρόποι, λέτε, να γίνει ορθότερη η οικονομική διαχείριση, ακόμη και με μειωμένο. Το παν είναι να βάλουμε κάποιες προτεραιότητες. Να βάλουμε κάποιες προτεραιότητες. Να βάλετε και να βάλουμε και ερωτήματα στο τραπέζι για να ανοίξουμε το διάλογο. Ναι, Χρήστο Κώστα, παρακαλώ. Κύριε Σακελαρίδη, οι βασικοί σας αντίπαλοι στην κούρσα αυτή έχουν να επιδείξουν μια μεγάλη επαγγελματική, πολιτική και κοινωνική διαδρομή. Εσείς δεν έχετε τέτοια. Τι έχετε να απαντήσετε? Έχω να απαντήσω ότι. Επαγγελματικοί ποιοι έχουν να επιδείξουν, κύριε Κώστα? Με συγχωρείτε πολύ. Όλοι. Ποιοι? Όλοι. Ο κύριος Κακλαμάνης. Ο κύριος Πιλιοτόπουλος, ο κύριος Κακλαμάνης. Ο κύριος Πιλιοτόπουλος, θα μου λες και επαγγέλματα. Ο κύριος Καμίνης που ήταν, στο συνήγορο του πολίτη. Γιατί? Δεν είπα. Δεν λέω κάτι. Δεν λέω. Έτσι. Θέλω να ακούω επαγγέλματα όμως. Και ο Σπηλιοτόπουλος, ο οποίος έχει δουλέψει, έχει γίνει υπουργός ο Σπηλιοτόπουλος. Αν μη τι άλλο. Αυτό δεν είναι δουλειά. Δεν είναι δουλειά. Σου είναι εύκολο να διοικήσεις ένα υπουργείο. Εμπειρία στη διαχείριση. Πώς γίνεσαι υπουργός στην Ελλάδα, Χρήστο Κώστα, είναι ένα άλλο θέμα. Μεγάλη κουβέντα. Και θα σου πάνε περισσότεροι υπουργοί. Όχι, ένα λεπτό. Καταλαβαίνω τι λέει ο Χρήστος ο Κώστας. Ότι έχουν εμπειρία σε διακυβέρνηση, σε διαχείριση πραγμάτων. Ο κύριος Σακελαρίδης είναι υποψήφιος διδάκτορας σε εφαρμογή πολιτικών. Αυτά. Ορίστε, κύριε Σακελαρίδη. Ποια εμπειρία έχετε εσείς, λοιπόν? Αυτό θέλω να σας πω. Κοιτάξτε να δείτε. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να δώσω απάντηση και νομίζω ότι και όλοι οι τρόποι είναι ισοδύναμοι. Ένας πρώτος τρόπος θα μπορούσα να σας πω ότι προφανώς επειδή έχουν αυτήν όλη την εμπειρία διαχείρισης που λέτε, εμείς πιστεύουμε ότι αυτό είναι και πλεονέκτημά μας. Να θυμηθεί ο κόσμος λίγο την εμπειρία διαχείρισης
και των τριών που μου προαναφέρατε, ας κρίνει, ας αξιολογήσει και εμείς επειδή ακριβώς έχουμε την αίσθηση ότι ο κόσμος δεν θυμάται και τους τρεις προαναφερθέντες συνυποψηφίους μου με τα καλύτερα τα δυνατά, δεν έχει τις καλύτερες μνήμες από αυτούς, αυτό αποτελεί ας πούμε και μια απόδειξη ότι αυτή η εμπειρία στην ουσία δεν σημαίνει και καλό αποτέλεσμα. Μάλλον σημαίνει κακό αποτέλεσμα. Επομένως, ναι, όντως δεν έχω αυτή την εμπειρία που έχουν οι συνυποψήφιοι μου, και αυτό ακριβώς νομίζω ότι είναι και το δικό μου προτέρημα. Θέλω να πάω στα δύο... και να σας πω και κάτι άλλο, γιατί μου έχει γίνει πολλές φορές αυτή η ερώτηση. Κοιτάξτε, αν θέλαμε τον πιο έμπειρο, τον πιο ικανό διαχειριστή, ας βάζαμε μια αγγελία και ας μην κάναμε εκλογές. Δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε εκλογές. Στις εκλογές ψηφίζουμε για μια πολιτική κατεύθυνση, για μια πολιτική τοποθέτηση, για ένα όραμα που έχουμε. Και επιτρέψτε μου, έχω όραμα το οποίο δεν είναι σε συνάρτηση με την εμπειρία μου στη διαχείριση. Και αυτό ακριβώς θα κριθώ. Έχουμε πολλούς ανθρώπους, πολύ έμπειρους, πολύ πιο έμπειρους από τους προαναφερθέντες συνυποψηφίους. Πιστέψτε με, είμαστε μια δημοτική κίνηση 8 χρόνια και λειτουργούμε ανελιπώς μέσα στην Αθήνα. Εγώ πάντως δεν ακούω συγκεκριμένα πράγματα καθόλου καλά. Για παράδειγμα, χωροθέτηση παραεμπορίου, να μου δώσετε την ευκαιρία. Βεβαίως, θα σας τη δώσω. Ναι, Σπύρο, σας παρακαλώ. Ναι, εγώ θέλω να κάνω ή την τοποθέτησή σας για την εγκληματικότητα επίσης. Να το συζητήσουμε όμως, Κύριε Σακελαρίδη, ακριβώς πάνω σε αυτό ήθελα να κάνω την ερώτησή μου. Και ξεκινήσουμε όμως με το βασικό. Ότι κάθε χρόνο στην Αθήνα γίνονται πάνω από 1000 πορείες, είτε μικρές είτε μεγάλες. Ο εμπορικός κόσμος έχει πεθάνει και το ξέρετε πάρα πολύ καλά επειδή τη ζείτε στην Αθήνα. Αν έχετε πάνω σε αυτό κάποια συγκεκριμένη πρόταση, ένα, και δεύτερον, τι θα γίνει με το παραεμπόριο, το οποίο είναι έξω από τα καταστήματα, και δεν μιλάω τους πολυεθνικές, μιλάμε για τα μικρά μαγαζιά, τα οποία έχουν 2 και 3, 4, 5 υπαλλήλους. Μίλησε για χωροθέτηση ο κύριος Σακελαρίδης. Απαντήστε, κύριε Σακελαρίδη. Θα απαντήσω και στα δύο, γιατί είναι και πολύ σημαντικά ερωτήματα και ευχαριστώ που με ρωτάτε. Πρώτα απ' όλα, για το λόγο τον οποίο κλείνουν τα καταστήματα, θα μου επιτρέψετε να βάλω πρώτο στην ατζέντα, πρώτο στη λίστα, την εφαρμογή των πολιτικών αυτών της λιτότητας που έχουν μειώσει το διαθέσιμο εισόδημα των πολιτών, να βάλω το χαράτσι που πληρώνουν οι καταστηματάρχες, να βάλω την απελευθέρωση του ωραρίου και το γεγονός ότι αυτά τα καταστήματα, τα οποία θα δουλεύουν πλέον και Κυριακές με την ευλογία του κυρίου Καμίνη και του κυρίου Σφιλιοτόπουλου και του κυρίου Κακλαμάνη, πλέον δεν θα μπορούν να ανταγωνιστούν τα μεγαλύτερα εμπορικά κέντρα. Αυτοί είναι οι πραγματικοί λόγοι που κλείνουν τα μαγαζιά, ο λόγος για τον οποίο έχουμε λουκέτρα στο κέντρο της Αθήνας. Για τις πορείες, να σας απαντήσω, δεν θέλω να επεκτείνω. Ναι. Άρα λέτε ότι αν εκλεγείτε δήμαρχος, θα παλέψετε ώστε να μην ανοίγουν την Κυριακή τα μαγαζιά. Κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή και οι οργανωμένες, προφανώς είμαστε ενάντια στην απελευθέρωση του ωραρίου την Κυριακή, γιατί έτσι προστατεύουμε τα μαγαζιά από τα λουκέτα. Αυτό λέει και η ΕΣΕ, αυτό λέει και η ΓΕΣΕΒΕ, αυτό λένε οι μαγαζάτορες. Το γεγονός ότι μεγάλες αλυσίδες θέλουν τα μαγαζιά να μένουν ανοιχτά, δεν σημαίνει ότι είναι καλό και για τα μικρομάγαζα. Γιατί αν πραγματικά ενδιαφερόμαστε να μην μπαίνουν λουκέτα στα μικρομάγαζα, ας μην πιστεύουμε, ας μην θεωρούμε. Γιατί ένα μεγάλο μέρος του εμπορικού κόσμου είναι υπέρ της λειτουργίας των καταστημάτων. Εγώ νομίζω ότι ένα μεγάλο μέρος του εμπορικού κόσμου είναι ενάντια στη λειτουργία της Κυριακής. Ναι. Αλλά τέλος πάντων νομίζω θα κρυθούμε όλοι. Για τις πορείες. Για τον καταναλωτή δεν υπάρχει λόγο να ρωτήσουμε, έτσι δεν είναι? Ορίστε, δεν άκουσα. Για τον καταναλωτή λέω δεν υπάρχει λόγο να ρωτήσουμε. Ο καταναλωτής. Το τι λένε οι 5 συνδικαλιστές. Κύριε Κόνστα, τώρα σοβαρά το ρωτάτε αυτό το πράγμα. Κάθε φορά που ανοίγουν τα μαγαζιά την Κυριακή, ο κόσμος. Λεφτά δεν έχει ο καταναλωτής. Δεν είναι ότι δεν έχει χρόνο. Λεφτά δεν έχει ο καταναλωτής. Αλλά μην το συζητήσουμε, γιατί θα αφήσω αναπάντητα τα ερωτήματα για τις πορείες και το παραεμπόριο. Γι' αυτό να μου επιτρέψετε. Δεν είναι ότι δεν θέλω να κάνω διάλογο. Με ρωτήσατε για τις πορείες, επομένως. Σας είπα ποιοι είναι οι βασικοί λόγοι που κλείνουν τα καταστήματα. Για τις πορείες συγκεκριμένα. Αυτό που έχουμε πει εμείς εξ αρχής, και νομίζω ότι ήμασταν αρκετά σαφείς. Υπάρχουν πορείες. Εμείς είμαστε προφανώς ενάντια στην καταστρατήγηση του δημοκρατικού δικαιώματος των πολιτών να διαδηλώνουν, ιδιαίτερα σε μια τέτοια περίοδο. Ναι. Από εκεί και πέρα υπάρχουν οι μαζικές πορείες, οι πολυπληθείς, οι μεγάλες πορείες που προφανώς δεν τίθεται θέμα απαγόρευση από κανέναν, φαντάζομαι. Υπάρχουν οι πολύ μικρές πορείες, δηλαδή όταν λέμε πολύ μικρή. Πόσα άτομα είναι μια μικρή πορεία? Δεν ξέρω, άμα σου πει 50, 100, 150 εκεί γύρω, όπου εκεί πέρα. Πιστέψτε με, επειδή έχω βρεθεί σε τέτοια πορεία, υπάρχει και η συνείδηση και από τους οργανωτές. Δεν θέλει κανένας από αυτούς οι οποίοι διαδηλώνουν. Δεν υπάρχει πάντοτε, κύριε Σακελαρίδη. Πρέπει να υπάρξει. Έχετε βρεθεί σε πρέπει να υπάρξει. Ναι, εγώ έχω βρεθεί σε πορείες όπου βρεθήκαμε και κάναμε στην άκρη. Για του κυρίου Δένδια, για παράδειγμα, να είναι στο πεζοδρόμιο. Να μην μπορεί μια μικρή πορεία να κλείνει το δρόμο.
Εσείς συνηγορείτε σε κάτι τέτοιο? Εγώ πιστεύω ότι δεν πρέπει να υπάρχει θεσμική απαγόρευση. Πρέπει να υπάρχει η αντίληψη, η συνείδηση στα ίδια τα σωματεία, στους οργανωτές της πορείας, όταν νιώθουν ότι δεν υπάρχει. Όχι, υπάρχει. Η πολιτεία πρέπει να έχει ρόλο σε αυτό. Γιατί αντίστοιχα θα μπορούσαμε να συζητήσουμε, αν μας ενδιαφέρει το τι γίνεται στο κέντρο, το γεγονός ότι σε κάθε πορεία κλείνουν 3-4 σταθμοί του μετρό χωρίς να υπάρχει λόγος, ή το γεγονός ότι η τροχέα κλείνει τους δρόμους από τις στήλες του Ολυμπίου Διός μέχρι την Ομόνια, αν υπάρχουν 50 άτομα στο κέντρο της Αθήνας. Και σε όλα αυτά τα ζητήματα πρέπει να υπάρχει καλύτερη διαχείριση. Συμφωνώ. Δεν λέμε ότι οι διαδηλωτές τα κάνουν σωστά. Ρωτώ για το ρόλο του Δημάρχου σε μια τέτοια περίπτωση. Ο Δήμαρχος πρέπει να συζητάει με όλους αυτούς, με τις οργανώσεις, τα συνδικάτα, τα σωματεία που κάνουν αυτές τις πορείες και να τους λέει και να συνειδητοποιούν με τη βοήθεια του Δημάρχου το γεγονός ότι τέτοιου τύπου πορείες, 100 άτομα να κλείνουν έναν δρόμο, δεν βοηθάνε και τους ιδίους. Επομένως μπορούν να πάνε. Είναι και λίγο πολύ ευγενικό και πολύ φιλολογικό όμως όλο αυτό. Δηλαδή, νομίζω είναι καθαρά πολιτικό. Να τα βρούμε και το ένα... Είναι καθαρά πολιτικό, γιατί ξέρετε, αν ανοίξουμε αυτή την κουβέντα, ναι, πάμε σε άλλες ατραπούς μετά. Μπαίνουμε σε μια διαδικασία να συζητάμε πώς είναι, πολλοί είναι αυτοί ή λίγοι. Υπάρχει πάντως και ένας εμπορικός κόσμος ο οποίος φωνάζει πάντοτε και λέει έχω την κρίση, έχω τη λιτότητα, έχω τη φτώχεια, έχω και τις πορείες τις μισές μέρες της εβδομάδας είναι κλειστό το κέντρο, άρα λοιπόν να μην τα ανοίγω το μαγαζί. Από αυτό το μαγαζί ζει κόσμος όμως. Πληρώνω μεροκάματα. Αν υπάρχει... Και τέλη στο Δήμο. Ορίστε. Και δημοτικά τέλη. Και να πάω στο Μάκη και ο Μαζολιάκη. Ναι, αλλά σας εξηγώ ότι δεν κλείνουν για αυτούς τους λόγους τα μαγαζιά. Σύμφωνοι. Το ακούω ότι θες. Εκκρεμεί μια ερώτηση για το παραεμπόριο. Θέλω να την απαντήσω. Παρακαλώ. Μου επιτρέπετε? Βεβαίως. Ευχαριστώ πολύ. Κοιτάξτε να δείτε. Εμείς τι έχουμε πει για το παραεμπόριο? Δεν μιλήσαμε για χωροθέτηση παραεμπορίου. Μιλήσαμε για χωροθέτηση δραστηριοτήτων, οι οποίες να είναι κάτι αντίστοιχο με τις πολυεθνικές αγορές, έτσι ώστε με νόμιμα προϊόντα, ήταν ξεκάθαρο αυτό που είπαμε, το είπαμε πάρα πολλές φορές και απορώ γιατί δεν έγινε σαφές, να χωροθετηθούν αυτές οι δραστηριότητες σε κάποιες πολυεθνικές, με τη μορφή πολυεθνικών αγορών όπως υπάρχουν σε όλες τις πόλεις του κόσμου, έτσι ώστε να μπορούν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι τους βρίσκει, τους χρησιμοποιούν αυτά τα οργανωμένα κυκλώματα του παραεμπορίου, να πηγαίνουν να σπάει αυτός ο δεσμός της παραβατικότητας με αυτούς τους ανθρώπους. Από εκεί και πέρα για το παραεμπόριο, γιατί δεν ήταν αυτή η βασική μας θέση. Παρακαλώ πολύ, φωνάζετε πολύ. Εγώ δεν έχω καταλάβει. Να συλλαμβάνονται ή να μην συλλαμβάνονται, κύριε Σακελαρή? Ωραία, και εκεί θέλω να έρθω. Αυτό που σας είπα πριν είναι θέση του κυρίου Καμίνη του 2010, την οποία εμείς είπαμε ότι είναι μια σωστή θέση. Προφανώς δεν την εφάρμοσε, αλλά εμείς το λέμε και δημόσια ότι ήταν θέση του κυρίου Καμίνη και το λέμε. Από εκεί και πέρα. Εμείς ναι, λέμε να επιβάλλεται ο νόμος. Να επιβάλλεται ο νόμος πού όμως, κυρίως? Γιατί υπάρχουν διάφοροι τρόποι να επιβληθεί ο νόμος. Υπάρχει ο επικοινωνιακός, υπάρχει και ο ουσιαστικός. Αν πηγαίνουμε και γίνονται επικοινωνιακές επιχειρήσεις σκούπα στην Ερμού, θα σας πω και νομίζω ότι θα συμφωνήσουμε σε αυτό που θα σας πω. Αν γίνονται αυτές του τύπου οι επιχειρήσεις σκούπα, τη μία μέρα θα συλλάβουμε, θα καταστρέψουμε εμπορεύματα, την επόμενη μέρα θα είναι μια άλλη ομάδα από το ίδιο κύκλωμα η οποία θα βγει στον ίδιο δρόμο. Την επόμενη μέρα, άμα το ξανακάνουμε, την επόμενη μέρα πάλι θα βγουν κάποιοι άλλοι. Επομένως, τι λέμε εμείς? Να χτυπήσουμε στους κρίκους της αλυσίδας του παραεμπορίου που βρίσκονται πιο ψηλά, εκεί που είναι το χονδρεμπόριο του παραεμπορίου. Δηλαδή, να χτυπήσουμε ουσιαστικά το παραεμπόριο. Όχι απλά και μόνο. Πού είναι το χονδρεμπόριο, κύριε Σακελαρή? Πού είναι το χονδρεμπόριο? Είναι στις μεγαλύτερες κλίμακες. Κοιτάξτε, υπάρχουν σημεία εισόδου. Ποιοι είναι αυτοί? Υπάρχουν τα σημεία. Τους ξέρετε? Εγώ προσωπικά δεν τους γνωρίζω. Τότε πώς θα τους χτυπήσετε? Εντάξει, κοιτάξτε, είμαι υποψήφιος δήμαρχος αυτή τη στιγμή. Δεν είμαι σερίφης. Όχι, αλλά λέω όταν λέτε. Καταλαβαίνω τι λέτε. Ναι. Μην κάνουμε για τα μάτια του κόσμου δύο επιχειρήσεις για ψηφαλάκια. Όχι. Για να μαζεύουμε ψήφους. Πάμε να χτυπήσουμε ουσιαστικά, λέτε εσείς. Και λέω τους ξέρετε, μου λέτε όχι. Λέω, προσωπικά, τώρα με ρωτάτε, αυτό δεν είναι δουλειά του Δημάρχου προσωπικά, είναι και δουλειά της αστυνομίας, δουλειά των τελωνίων. Έτσι, γιατί ποια είναι τα σημεία εισόδου, κύριε Παυλόπουλο, πού μπαίνουν? Από το Πειραιά, μέσα σε κοντέινερ, πάνε σε αποθήκες κάπου στο κέντρο. Μετά από τις αποθήκες του κέντρου, σας λέω ότι μια λογική διαδρομή, από τις αποθήκες του κέντρου που κατεβαίνουν με κοντέινερ στην Πειραιώς και μπαίνουν σε διάφορα στενάκια μέσα εκεί στην περιοχή, και από Έλληνες, έτσι, δεν είναι μόνο ξένοι αυτοί. Και μετά έρχονται κάποιοι μετανάστες οι οποίοι έχουν και όλα τα ζητήματα της ανέχειας που τους βρίσκουν και τους εκμεταλλεύονται, τους στέλνουν παρά έξω. Επομένως, κάπου πρέπει να σπάσει αυτή η αλυσίδα. Εμείς πιστεύουμε ότι όσο πιο ψηλά σπάσει αυτή η αλυσίδα, τόσο πιο αποτελεσματικό θα είναι για τον εμπορικό κόσμο, γιατί όντως είναι μια πληγή για τον εμπορικό κόσμο το παραεμπόριο. Να μην μιλήσουμε για την κατάργηση της δημοτικής αστυνομίας. Είναι ένα άλλο. Πάμε στον κύριο Μαζολή για το ερώτημα του, παρακαλώ. Είναι μέρος το παραεμπόριο, κύριε Σακελαρίδη, της γενικότερης
εγκληματικότητας στην πρωτεύουσα. Συμφωνείτε, υποθέτω. Σαφώς. Αυτή η εγκληματικότητα, κύριε Σακελαρίδη, λογικά πρέπει να αντιμετωπίζεται με δημοτική και εθνική αστυνόμευση καλώς νοουμένη. Δεν εννοώ ο κάθε αστυνομικός να παίρνει ένα ματσούκι και να κοπανάει τον κόσμο. Εννοώ όμως ότι χωρίς αστυνόμευση πραγματική δεν αντιμετωπίζονται τα καθημερινά φαινόμενα της εγκληματικότητας. Και παρακαλώ να μου πείτε, στην θέση της δημοτικής αστυνομίας, που υποθέτω ότι θα γνωρίζετε πως δεν είχε αστυνομικές αρμοδιότητες, μόνο αρμοδιότητες εκ του καταστατικού της, ναι, να δίνει χαρτιά και κλήσεις είχε, δεν έφεραν ούτε εξοπλισμό αστυνομικό, ούτε είχαν αρμοδιότητα να παρακάνουν. Γι' αυτό και ήταν κοινές οι ομάδες με την Ελλάς. Το ερώτημά μου είναι, προτίθεστε να συνεργαστείτε με την Ελλάς ώστε η πραγματική αστυνόμευση στο κέντρο και ευρύτερα, χωρίς παρεκτροπές αστυνομικών, αλλά πραγματική αστυνόμευση, να βλέπω τον αστυνομικό απέναντι δηλαδή, να ενισχυθεί, ένα, και δεύτερο, αν προτίθεστε να επαναφέρετε, διεκδικώντας το από την όποια κυβέρνηση, θεσμό δημοτικής αστυνομίας που να κάνει αστυνόμευση και όχι να μοιράζει χαρτάκια. Ναι, κύριε Σακελαρίδη. Θα σας απαντήσω από το δεύτερο, γρήγορα, να σας πω. Εμείς το έχουμε πει ξεκάθαρα, είμαστε υπέρ της επαναφοράς της δημοτικής αστυνομίας. Θα διαφωνήσω μόνο στο τελευταίο αυτό που λέτε. Εμείς πιστεύουμε ότι ο ρόλος της δημοτικής αστυνομίας πρέπει το όπλο του δημοτικού αστυνομικού να είναι το στυλό και όχι το περίστροφο. Εκεί πρέπει να υπάρχει μια σαφής. Άρα δεν πατάς την εγκληματικότητα, ναι, κύριε Σακελαρίδη. Ναι, δεν θα την πατάξει όμως. Με το στυλό δεν πατάς την εγκληματικότητα. Ακούστε με, γιατί θα σας απαντήσω μετά και στο πρώτο. Συγγνώμη, δεν σας διακόπτω. Όχι, ευχαριστώ. Θα σας απαντήσω και στο πρώτο και νομίζω θα σας καλύψω. Αυτό είναι το δεύτερο ερώτημα που σας απαντάω. Και σας λέω ότι εμείς θέλουμε να επαναφέρουμε τη δημοτική αστυνομία, γιατί έχει να επιτελέσει ένα σημαντικό ρόλο, όχι μόνο για την πάταξη αυτής της μορφής, όχι για αυτή τη μορφή της εγκληματικότητας, όσο το να μπορέσει να διατηρήσει την ποιότητα ζωής στην πόλη σε ένα καλό επίπεδο. Να επιβάλλει την νομοθεσία που αφορά όλα αυτά τα ζητήματα της ποιότητας ζωής στην πόλη. Και να έρθω γρήγορα στο πρώτο το ερώτημα. 100% εμείς θέλουμε να συνεργαστούμε με το εκάστοτε Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Και επειδή ακριβώς έχουμε και άποψη επί του ζητήματος και επειδή πιστεύουμε ότι όντως μίλησε για μητροπολιτική αστυνομία στην Αθήνα. Ναι, εμείς αυτή τη στιγμή, επειδή τώρα είναι. Κοιτάξτε, είναι αρκετά φαντεζή όροι αυτοί οι οποίοι χρησιμοποιούνται σε μια περίοδο που μόλις ψηφίστηκε ένα νομοσχέδιο για την αναδιοργάνωση της Ελλάς, το οποίο προβλέπει στην ουσία κλείσιμο και συγχωνεύσεις περίπου του 40% των τμήματων, και μέσα στο Δήμο της Αθήνας ήδη ακούγεται ότι θα κλείσει το αστυνομικό τμήμα Ακροπόλεως, ήδη ακούγεται ότι θα κλείσουν και άλλα αστυνομικά τμήματα. Αυτό δεν βοηθάει, ξέρετε, στη γείωση της αστυνομίας σε τοπικό επίπεδο. Άρα θέλετε να ανοίξουν τμήματα ή να μην κλείσουν. Εμείς θέλουμε να μην κλείσουν τμήματα και θα σας εξηγήσω και το λόγο. Μπορώ να σου το πω. Και με αυτό να κλείσουμε, παρακαλώ πολύ. Πιστεύουμε ότι η αστυνομία πρέπει να βρίσκεται, να υπάρχει αστυνόμευση με τον καλώς εννοούμενο τρόπο που είπατε κι εσείς προφανώς, στα σημεία αυτά, στις υποβαθμισμένες γειτονιές, εκεί που υπάρχει ο πραγματικός, εκεί που ο κόσμος νιώθει πραγματικά ανασφάλεια, εκεί που δρά το οργανωμένο έγκλημα, εκεί που υπάρχει παραβατικότητα, και πάλι όχι για επικοινωνιακούς λόγους, να υπάρχει μια τεράστια συσσόρευση της αστυνομίας, απλά και μόνο στις κεντρικές αρτηρίες του κέντρου, έτσι ώστε να φαίνεται ότι υπάρχει αστυνομία. Εμείς πιστεύουμε ότι αυτό γίνεται για επικοινωνιακούς λόγους, και αυτό που λέμε είναι ότι επειδή είναι συγκεκριμένο το ανθρώπινο δυναμικό μέσα στην αστυνομία, πρέπει να υπάρχει μια σωστή διαχείρισή του, έτσι ώστε να αποκεντρώνεται και να πηγαίνει εκεί που πραγματικά ο κόσμος το έχει ανάγκη. Έτσι νομίζουμε θα αντιμετωπιστεί η εγκληματικότητα. Συν το γεγονότος, συγγνώμη, μια τελευταία κουβέντα, ότι δεν είναι μόνο ζήτημα καταστολής η αντιμετώπιση. Φοβάμαι ότι είναι κυρίως καταστολής. Εγώ διαφωνώ σε αυτό. Θα το δείτε απέναντί σας αν εκλεγείτε. Φοβάμαι ότι αυτό θα είναι το μεγαλύτερο αγκάθι για εσάς. Γιατί δεν νομίζω, εμείς δεν νιώθουμε άβολα. Και στην προεκλογική εκστρατεία. Διότι δεν είναι ένα πλεονεκτικό ζήτημα. Όχι. Για, είναι. Θα διαφωνήσω. Πιστεύω ότι είναι. Θα το δείξει. Γιατί η ανασφάλεια που νιώθει ο κόσμος έχει να κάνει και με την κοινωνική κατάσταση. Έχει να κάνει και με την αστυνόμευση. Πολλοί θεωρούν ότι αυτό, το της αστυνόμευσης, της ασφάλειας, είναι η αχίλιος πτέρνα σας. Ότι δεν έχετε να δώσετε. Νομίζω ότι αν μας δίνετε το χρόνο όπως κάνατε τώρα, να πούμε τις απόψεις μας, και ευχαριστώ κιόλας πολύ, κύριε Παυλόπουλε, νομίζω ότι θα πείσουμε τον κόσμο, γιατί αναφερόμαστε στην κοινή λογική. Δεν νομίζω ότι εύκολα μπορεί να διαφωνήσει κανείς. Σας ευχαριστώ πολύ. Και θα πω στο επανειδή. Γιώργο, ζητώ συγγνώμη, διότι δεν διαχειρίστηκα το χρόνο εγώ καλά.
Με ειδοποιούν ότι τελείωσε το δελτίο. Θα σου δώσω πρώτο ερώτημα στην επόμενη συνάντηση με είτε τον κύριο Σακελαρίδη, είτε τον κύριο Σπυρόπουλο, είτε κάποιον άλλον υποψήφιο. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Σακελαρίδη. Ευχαριστώ πολύ και τους συναδέλφους. Πάμε σε πρόγνωση του καιρού.